Μπράβο, τι θες. Από βίντεο μέχρι φωτογραφίες. Ό,τι γουστάρει. Πάρει ένα βίντεο, ένα like. Πρόσεξε, μέσα στις φωτογραφίες πρέπει να είναι επικόντως όπως σε όλες. Πάρει τα όλα τα παιδιά να μην πρέπει μέσα. Ναι, αλλού. Αλλά σε κυγελούσε μόνο στο Ναι, ποσότητα μια σημαίνει έτσι. Ναι, σημαίνει στα εμάνια. Μα πάνε να βάσω.
Έτσι το λέω. Θα πάω από περιμένω να ακούσω καλό κομμάτι. Αν προλάβω. Δεν ξέρω ποιο και τι. Δεν ξέρω από τους ομένα μου κάτι τέτοιο έκανα και εγώ. Δεν με πήρε τσάπα. Όχι, όχι. Έτσι λες εσύ. Έτσι λες εσύ. Έτσι λες εσύ. Όπως κάνεις με τεσσά. Νομίζω σε ρίχνω το πέρα. Έτσι λες εσύ. Ξέρεις τι έγινε να γίνει αν πω ότι απουσιάζω. Λέω τώρα, αν απουσιάζω, δεν ξέρω. Κατευθείαν στο Σάββατο. Διάβασα στο παρακάτω. Όλα τα ακούς για μετά. Τόσο συχνά. Εκεί τι. Μόλις άκουσα ότι θα μιλήσω, μια τσάκρα του στείλω. Μόλις είπα. Σάββας.
Τι κάνετε. Δεν ξέρει τις ώρες του γι' αυτό. Είναι η προσωπική πλευρά. Γι' αυτό κάθεται από εδώ.